Η ψυχή στην σοκρατική φιλοσοφία. Ένα αποκαλυπτικό κείμενο για το πώς βλέπει το θέμα της ψυχής η επιστήμη, αλλά και η θρησκεία, για την οποία η ύπαρξη της ψυχής είναι μια θεμελιώδη και ακλόνητη αρχή. Και όχι μόνο. Τι πρεσβεύει η σοκρατική φιλοσοφία για την ψυχή του ανθρώπου? Ευθύς εξ αρχής θα πρέπει να πούμε ότι με τον όρο ψυχή καλούμε τη ζωωτική αρχή που ξεχωρίζει στη φύση τα ζώα από τα άψυχα όντα. Μία παραπέρα διάκριση μεταξύ του ανθρώπου και των ζώων θέτει το πρόβλημα ενός πιο συγκεκριμένου ορισμού της ανθρώπινης ψυχής. Ενός ορισμού που να εξηγεί με την παρουσία της ψυχής την πνευματικότητα, λογική, ευαισθησία, ηθική κλπ. Που ξεχωρίζει τον άνθρωπο από τα ζώα. Το πρόβλημα της ψυχής, όπως είναι ευνόητο, τέθηκε από τη φιλοσοφία και τη θρησκεία, και αυτός ο λόγος που θα γίνουμε πιο διεξοδικοί στην ανάπτυξη των επιχειρημάτων μας. Η φιλοσοφική έννοια της ψυχής. Η αρχαία ελληνική φυσιοκρατία των προσοκρατικών δεν είχε καμία πραγματική έννοια της ψυχής, και γι' αυτό δέχτηκε μία ουσία, ο αέρας, κατά τον Αναξιμένη, η φωτιά κατά τον Ηράκλειτο, ως αρχή της ζωής του σύμπαντος και επομένως και του ανθρώπου. Ο Πλάτωνας διετύπωσε την πλήρη θεωρία της ψυχής. Είναι ουσία άβλη, άφθαρτη και επομένως αθάνατη. Από αυτήν εξαρτώνται η γνώση και η ηθικότητα του ανθρώπου. Ο Αριστοτέλης όρισε την ψυχή μορφή μιας ύλης, έτσι που το άτομο παρουσιάζεται ως αποτέλεσμα της στενής του αλληλεσύνδεσης. Με τον τρόπο αυτό όμως η ψυχή δεν μπορεί να υπάρχει πλέον μετά τον θάνατο. Η χριστιανική διδασκαλία για την ψυχή, ουσιαστικά πολύ πλησιέστερη στη θεωρία του Πλάτωνα, προσπάθησε σε όλη τη διάρκεια του Μεσαίωνα να συμβιβάσει τον αριστοτελισμό με την αρχή της αθανασίας. Από τον Ντεκάρτ η ψυχή θεωρήθηκε κατά τον τρόπο του Αγίου Αυγουστίνου ως ατομική συνείδηση στην οποία μπορούμε να ξαναβρούμε το Θεό και ως πηγή κάθε βεβαιότητας. Αλλά και ο Ντεκάρτ δέχτηκε την ψυχή ως πνευματική ουσία. Η νομιναλιστική πολεμική που ακολούθησε εναντίον της έννοιας της ουσίας, πρώτα τον 17ο αιώνα και αργότερα τον 18ο, αποκάλυψε ότι η έννοια της ψυχής ουσίας είναι κενή και αδιανόητη. Συγχρόνως η εμπειριοκρατία με την ανακάλυψη του ψυχικού συνειρμού επεξεργάστηκε την ιδέα της ψυχής ως δέσμη αισθήσεων. Η κατεύθυνση της εμπειροκρατίας επηρέασε το Καντ, που πίστευε ότι η συζήτηση για την ψυχή δεν μπορούσε να καταλήξει πουθενά. Ο μετακαντιανός ιδεαλισμός μετατόπισε το ενδιαφέρον του προς υπερατομικές οτόντιτες, απόλυτο εγώ, πνεύμα, ιστορία, ενώ ο θετικισμός ξαναγύρισε στην αντίληψη του συνειρμού που υποστήριζε η εμπειριοκρατία για την ψυχή. Η θρησκευτική έννοια της ψυχής. Η χριστιανική θρησκεία διδάσκει ότι η ψυχή είναι μία ουσία άβλη, αθάνατη, δημιούργημα του Θεού, η οποία ρυθμίζει τη ζωή του σώματος. Ωστόσο, αίσθηση προκάλεσε στον γράφοντα μια τηλεοπτική εκπομπή υπό τον τίτλο «Ανιχεύσεις», που παρουσιάζει ο κύριος Παντελής Σαβίδης στο κρατικό τηλεοπτικό διάβλο Ε3, όπου ο προσκεκλημένος του και γνωστός κληρικός και θεολόγος κύριος Νικόλαος Λουδοβίκος, κάτοικος Πανοράματος Θεσσαλονίκης, ανέπτυξε τη συγκλονιστική θεωρία περί μίας μορφής ύλης της ψυχής που είναι συστατικό στοιχείο για την προσδεκόμενη Ανάσταση.
Μάλιστα, για να ενισχύσει την επιχειρηματολογία του, ανέφερε διάφορους πατέρες της Εκκλησίας, μεταξύ των οποίων και τον Άγιο Γρηγόριο τον Ίση, που είχε κάνει ειδική αναφορά στη θεωρία αυτή. Παρά τα αυτά, να πούμε ότι ο άνθρωπος αποτελείται από ψυχή και σώμα. Η ψυχή είναι αυτόνομη γιατί είναι πνεύμα, ενώ το σώμα ύλη. Η ψυχή είναι το πνευματικό μέρος του ανθρώπου με το οποίο αυτό ζει, αντιλαμβάνεται και είναι ελεύθερος. Κατά τη διάρκεια της ζωής υπάρχει ενότητα ψυχής και σώματος και ο άνθρωπος συνθέτει μέσα του με την ίδια τη σωματική του υπόσταση τα στοιχεία του υλικού κόσμου, έτσι που αυτά μέσα από τον άνθρωπο φτάνουν στην έσχατη τελείωσή τους και αποκτούν φωνή για να υμνήσουν ελεύθερα των δημιουργών. Με τον θάνατο η ψυχή χωρίζεται από το σώμα και εξακολουθεί να υπάρχει αιώνια. Η ψυχή με την αθάνατη φύση της μπορεί από μόνη της να αντιπροσωπεύει ολόκληρη την ανθρώπινη προσωπικότητα, που είναι υπεύθυνη απέναντι στο Θεό για κάθε πράξη που έκανε στη γη. Η χριστιανική αυτή αντίληψη δεν βρίσκει αντιστοιχεία σε όλες τις θεωρίες και ακόμα και μέσα στο χριστιανικό κόσμο. Μερικές λαϊκές αντιλήψεις προϋποθέτουν ιδέες περί ψυχής που διαφέρουν από τα διδάγματα της Εκκλησίας. Στην ιστορία των θρησκειών διατυπώθηκαν πολυάριθμες αντιλήψεις επάνω στο τι κατά προσέγγιση μπορεί να είναι αυτό που λέγεται ψυχή. Μπορούμε όμως να προσπαθήσουμε να δώσουμε μία τυπολογική ταξινόμηση, ανατρέχοντας σε δύο στοιχειώδεις αντιλήψεις που μπορούν να συνδυαστούν κατά διάφορους τρόπους, τη δυναμική αντίληψη και την περσοναλιστική αντίληψη. Δυναμική είναι αυτή που βλέπει κυρίως τη ψυχή ως απρόσωπη δύναμη που κάνει το σώμα να ζει. Μερικές φορές η δύναμη αυτή εδραίει σε ένα μέρος του σώματος ή ταυτίζεται απόλυτα με αυτό. Άλλες φορές η ψυχή νοείται ως ζωτική πνοή, όπως η ίδια η αναπνοή του ανθρώπου. Το ινδικό ατμάν, το ελληνικό ψυχή, το λατινικό ανήμους. Παραδείγματος χάρη, όλες οι λέξεις που εκφράζουν διάφορες αντιλήψεις περί της ψυχής προέρχονται από τις ρίζες που σημαίνουν την πνοή του ανέμου ή της αναπνοής. Η ίδια λέξη πνεύμα, όπως το λατινικό spiritus, με το οποίο χαρακτηρίζει την ουσία της ψυχής, σήμαινε αρχικά τόσο τον άνεμο όσο και την αναπνοή. Και στο σημείο αυτό μπορούμε να θυμηθούμε πως και στη βιβλική περιγραφή της δημιουργίας του ανθρώπου ο Θεός ενυφίσισε εις τον πρόσωπον αυτού του ανθρώπου πνοήν ζωής και γένετο ο άνθρωπος εις ψυχήν ζώσαν. Γένεσης Β7. Περσοναλιστική αντίληψη, αντίθετα, είναι αυτή που θεωρεί την ψυχή εικόνα του προσώπου με μορφές που κατά κάποιο τρόπο απεικονίζουν το ζωντανό άτομο. Χαρακτηριστική στην περίπτωση αυτή είναι η ψυχή σκιά, της οποίας με μορφικά στοιχεία προέρχονται από την εμπειρία των πραγματικών σκιών που ρίχνουν τα σώματα. Μια παρόμοια αντίληψη βρίσκεται παραδείγματος χάρη στην ετρουσκική θρησκεία. Ψυχιατρική και ψυχολογία. Όπως δείχνει η ετυμολογία των λέξεων, ψυχολογία ίσον επιστήμη της ψυχής, ψυχιατρική ίσον ιατρική της ψυχής. Οι επιστήμες αυτές μελετούν τις ψυχικές λειτουργίες, συναίσθημα, νόηση, συνείδηση κλπ. Και τις αμοιβαίες σχέσεις τους, τα διάφορα επίπεδα ωριμότητας ή τις ανομαλίες. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι τελευταία όλο και πληθαίνουν οι πανεπιστημιακές σχολές που μελετούν το θέμα της ψυχής. Για παράδειγμα, στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών υπάρχει ειδικό τμήμα ψυχολογία, ενώ ακόμα και οι τηλεοπτικές εκπομπές
θεωρούν απαραίτητη την παρουσία ενός ψυχολόγου κάθε θέμα που συζητούν. Και δεν θα μιλήσουμε ασφαλώς για την ψυχική επιστήμη, η οποία πολλές φορές καλείται να δώσει απαντήσεις και να εξηγήσει διάφορες δυσερμήνευτες ή δυσεξήγητες συμπεριφορές ατόμων της κοινωνίας. Η ανθρωπολογία του Πλάτωνος και η θεωρία περί ψυχής. Διαβάζοντας κανείς το βιβλίο «Προσεγγίσεις» στον Πλάτωνα από την ομάδα μελέτης Ελλήνων συγγραφέων του πρώτου λυκείου Κερατσινίου, θα διαπιστώσει ότι τρεις είναι οι σφαίρες που κινείται ο φιλοσοφικός στοχασμός του Πλάτωνος. Α. Αισθητός κόσμος. Β. Ο κόσμος των ιδεών. Και Γ. Ο υπερβατικός κόσμος της ιδέας του αγαθού ή του Θεού. Κεντρική έννοια της πλατωνικής φιλοσοφίας που απλώνεται και στους τρεις αυτούς κόσμους είναι η έννοια της ψυχής. Η πλατωνική έννοια περί ανθρώπου ή ανθρωπολογία του φιλοσόφου δεν νοείται χωρίς τον αγώνα που διεξάγεται στους διαλόγους για την αξία της ψυχής και χωρίς τη μέριμνα για την παιδεία της και τη μεταφυσική της τύχη και σωτηρία. Η έννοια της ψυχής ταυτίζεται με την έννοια της προσωπικότητας του ανθρώπου. Έχει μεταφυσική ρίζα και τούτο σημαίνει ότι η ψυχή ως προσωπική μονάδα είναι αιώνια. Η κατανόηση της ουσίας της ψυχής συμπίπτει με την ερμηνεία των δυνάμεων που τη συνιστούν γενικώς με την ερμηνεία της όλης πνευματικής ζωής. Επειδή όμως η ψυχή και η ιδέα ανταποκρίνονται η μία στην άλλη, η ερμηνεία της ψυχής είναι αδύνατον να γίνει χωρίς συνεχή αναφορά στον κόσμο των ιδεών. Ο ηθικός αγώνας του ανθρώπου μέσα στην πολιτεία, όπως και ο μόκτος του για να αποκτήσει της επιστημονικής γνώσεως, είναι κεφάλαια της ψυχής της ζωής και αυτά είναι δυνατόν να κατανοηθούν μόνο εφόσον αποκτήσουμε σαφή γνώση για την ουσία της ψυχής και για τους τρόπους με τους οποίους η ψυχή εκφράζεται και δρά. Ο Πλάτων όμως, εκτός από την ατομική ψυχή, η οποία είναι το αιώνιο στοιχείο του ανθρώπου, παραδέχεται και μία ψυχή του κόσμου, μία ψυχή του σύμπαντος, η οποία είναι στοιχείο καταστατικό της δομής του κόσμου. Η έννοια αυτής της ψυχής του σύμπαντος είναι γνήσια, ελληνική και κατάγεται από την προσοκρατική φιλοσοφία, ενώ η έννοια της ατομικής ψυχής έρχεται από την ορφική και πυθαγόρια διδασκαλία. Όμως στο Πλάτωνα η θρησκευτική αυτή ιδέα περί ατομικής ψυχής μεταβάλλεται σε φιλοσοφική και θεμελιώνεται και διαφωτίζεται με κριτήρια λογικά. Η ψυχή γίνεται το κέντρο της γνώσεως και της αυτοσυνειδησίας. Η περιψυχής θεωρία στο Φέδωνα. Εάν θελήσουμε τώρα να κάνουμε μια ευρύτατη περίληψη του διαλόγου του Πλάτωνος που είναι ο Φέδων, μέσα στον οποίο θα αναζητήσουμε και τις σκέψεις του Σωκράτους περί ψυχής. Αφού ο Πλάτων κατά βάση απεικονίζει τις απόψεις του διδασκάλου του, θα παρακολουθήσουμε τις σκέψεις της ομάδος μελέτη Ελλήνων συγγραφέων, η οποία μέσα στο έργο «Προσεγγίσεις στο Πλάτωνα» γράφει μεταξύ άλλων τα εξής. Βρισκόμαστε στον Φλιούντα, πόλη στα νοτιοδυτικά της Κορίνθου, κάπου ανάμεσα στην Σκιονίδα και την Αργολίδα, 2 ή 3 μήνες μετά το θάνατο του Σωκράτους. Ένας Φλιάσιος, οπαδός του φιλοσόφου Πυθαγόρα, ο Εράτης, προκαλεί τον Φέδωνα, μαθητή του Σωκράτους και απτόπτης μάρτυρα των τελευταίων στιγμών του μεγάλου δασκάλου, να του αφηγηθεί το τέλος του Σωκράτους και ό,τι είπε πριν πεθάνει. Ο Φέδων δέχεται να μιλήσει και αρχίζει να αφηγείται την συζήτηση που έγινε στη φυλακή μεταξύ του Σωκράτους και των μαθητών και των φίλων του την τελευταία ημέρα της ζωής του. Έτσι
αρχίζει εκτέθοντας την ψυχολογική κατάσταση και τα ονόματα των παραβρισκομένων. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 1-2. Οι φίλοι και οι μαθητές του Σωκράτους έρχονται στη φυλακή. Με αφορμή τη φλιβερή αποχώρηση της γυναίκας του Ξανθίπης, ο Σωκράτης παρατηρεί ότι ο στενός σύνδεσμος μεταξύ του ευχάριστου και του λυπηρού θα μπορούσε να αποτελέσει θέμα κάποιου μύθου του Αισώπου. Ο Κέβης ρωτά τον Σωκράτη με αφορμή την απορία του ποιητού Ευήνου γιατί στιχούργησε τους μύθους του Αισώπου στη φυλακή. Ο φιλόσοφος απαντά ότι το έκανε επειδή ήθελε να εξηγήσει κάποιο όνειρό του και εύχεται να τον ακολουθήσει και ο Εύηνος σε αυτήν την καλλιτεχνική δραστηριότητα ύστερα από λίγο. Ο Σημείας εξεπλάγει όταν άκουσε από τον φιλόσοφο ότι επιδιώκει το θάνατο και το ρωτά μαζί με τον Κέβητα τη γνώμη του Σωκράτους για την αυτοκτονία. Ο Σωκράτης τότε εξηγεί ότι ο φιλόσοφος αποζητά το θάνατο χωρίς να έχει το δικαίωμα να αυτοκτονήσει. Και αυτό γιατί η ψυχή μας βρίσκεται σε μία φυλακή και ως κτήματα των θεών που είμαστε, κατά τον Σωκράτη, δεν επιτρέπεται σε καμία περίπτωση να διαπράξουμε αυθαίρετη απόδραση από αυτήν τη φυλακή. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 3-6. Στο άκουσμα των λόγων του Σωκράτους ότι κανείς δεν πρέπει να αυτοκτονεί, ο Κέβης παρατηρεί ότι θα ήταν βλακώδες να θέλει ο άνθρωπος να αποχωρίζεται τους θεούς που φροντίζουν τους ανθρώπους και επιπλέον οι άνθρωποι αποτελούν χτήμα τους. Ρωτάει έτσι τον Σωκράτη γιατί πρέπει να επιθυμούμε τον θάνατο και εκείνος απαντά ότι η ψυχή και στον Άδη θα βρει πιθανότητα ανθρώπους καλύτερους από αυτούς που είναι στη γη και ασφαλώς θεούς επίσης και αγαθούς. Παράλληλα δεν υπακούει σε σύσταση του Δημίου να διακόψει τη συζήτηση. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 7-8. Ο Σωκράτης, προσπαθώντας να αποκρούσει φαινομενική αντίφαση, λέει ότι αν ο χωρισμός της ψυχής από το σώμα είναι ο θάνατος, ο φιλόσοφος επειδή παραμελεί το σώμα και φροντίζει τη ψυχή, επειδή χωρίζει δηλαδή το σώμα από τη ψυχή, διώκνει το θάνατο. Έτσι ο φιλόσοφος στη ζωή κυνηγά τη γνώση της αλήθειας. Σε αυτή φτάνει όχι με τις αισθήσεις που μπορεί να ξεγελάσουν, αλλά μόνο με τη σκέψη, δηλαδή μέσω καθαρής διανοητικής εργασίας. Πράγματι, το σώμα με τις αδυναμίες του μόνο εμπόδια φέρνει στη ψυχή που κυνηγά τη γνώση της αλήθειας. Επομένως, η φιλοσοφία είναι η εξάσκηση για το θάνατο. Η αρετή συνίσταται στην απαλλαγή της ψυχής από τις επιθυμίες του σώματος. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 9-11. Από το προηγούμενο συμπέρασμά του, ο Σωκράτης υποστηρίζει ότι ο αληθινός φιλόσοφος, του οποίου όλη τη ζωή είναι προετοιμασία για το θάνατο, χαίρεται όταν πεθαίνει, καθώς μόνον μετά το θάνατο, όταν δηλαδή η ψυχή είναι απαλλαγμένη από το σώμα, θα βρει τη γνώση της αλήθειας. Σύμφωνα με αυτό, ο αληθινός φιλόσοφος έχει την αληθινή ανδρεία, αφού δεν φοβάται το θάνατο και την αληθινή σύνεση, αφού παραμελεί το σώμα του και τις ειδονές του που αυτό μπορεί να του προσφέρει. Αντίθετα, η σύνεση και η ανδρεία των πολλών είναι παροδίες της αρετής και κατά τους ιδρυτές των μυστηρίων. Αυτός που θα έχει καθαρθεί θα κατοικεί στον Άδη με τους θεούς και με αγαθούς φίλους. Επομένως, ο φιλόσοφος που επιζητεί τον θάνατον δεν πρέπει να φοβάται. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 12,13. Σε ένσταση του Κέβητος ότι
Η χαρά του φιλοσόφου όταν πεθάνει είναι δικαιολογημένη μόνο υπό την προϋπόθεση ότι η ψυχή είναι αθάνατη. Ο Σωκράτης αναλαμβάνει να αποδείξει ότι υπάρχει η αθανασία της ψυχής. Συνακόλουθα, ο Σωκράτης υποστηρίζει ότι κατά γενικό κανόνα το αντίθετο δίνει γέννηση στο αντίθετό του και εξηγεί στη συνέχεια ότι κάτι που είναι μεγάλο έγινε μεγάλο εφόσον ήταν προηγουμένως πολύ μικρό. Εάν αυτό, λέει η αλήθεια, συνεπάγεται ότι τα αντίθετα διαδέχονται το ένα το άλλο χωρίς σταμάτημα. Παραδείγματος χάρη, η κατάσταση της ζωής αντίθετη στην κατάσταση του θανάτου διαδέχεται το θάνατο. Αυτό το πέρασμα από τη μία κατάσταση σε μία άλλη μπορεί να πραγματοποιηθεί προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση. Γιατί αν ένα πέρασμα δεν πραγματοποιείται παρά μόνο προς μία κατεύθυνση, πάντα την ίδια, το κάθε τι θα έβρισκε τελικά μία σύγχυση σε μία ακίνητη μονάδα. Άρα από την αρχή αυτή που εφαρμόζεται σε αντίθεση μεταξύ ζωής και θανάτου, προκύπτει ότι δεν πρέπει μόνο να υπάρχει, όπως δείχνει η εμπειρία, πέρασμα μόνο από τη ζωή προς το θάνατο, αλλά επίσης πέρασμα και από το θάνατο στη ζωή. Ο θάνατος λοιπόν δεν είναι μια εξαφάνιση, αφού οι ψυχές των νεκρών βρίσκονται κάπου στον Άδη για να μπορούν να επανέλθουν στη ζωή. Αν δεν υπήρχε η αναβίωση ή μεταψύχωση, θα είχαμε ευθεία γραμμή από τη ζωή στο θάνατο και όχι κύκλο, οπότε τα πάντα θα εξαφανίζονταν. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 14, Παύλα 17. Ο διάλογος συνεχίζεται με μία παρατήρηση του Κέβιτος που θα φέρει το δεύτερο επιχείρημα. Ο Κέβιτς λέει ότι σύμφωνα με τη θεωρία της ανάμνησης έχουμε οπωσδήποτε μάθει παλαιότερα αυτό που ξαναβρίσκει το μυαλό μας στο παρόν. Ο Σωκράτης επανέρχεται σε αυτήν τη θεωρία και τονίζει ότι η ανάμνηση παρουσιάζεται όταν αναφερόμαστε σε μία έννοια ιδεάτη, την οποία ίσως γνωρίσουμε προτού να ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο. Αυτό αποδεικνύεται καθώς οι άνθρωποι όταν καθοδηγούνται σωστά βρίσκουν μόνοι τους την αλήθεια, την οποία ποτέ πιο πριν δεν διδάχτηκαν στη ζωή. Άλλωστε, κάθε ανάμνηση προϋποθέτει προηγούμενη γνώση, η οποία ανακαλείται στη μνήμη όταν βλέπουμε όμοιες ή παρόμοιες παραστάσεις. Μαζί με την ανάπλαση ομοίων παραστάσεων συνδέεται και η κρίση μας για την ομοιότητα ή μη αυτής της παράστασης προς την παλιότερη, επειδή η λειτουργία των αισθήσεων από τις οποίες αποκτούμε τις παραστάσεις των αισθήσεων αρχίζει με τη γέννηση. Οι ιδέες με τις οποίες συγκρίνουμε τα αισθητά είναι ίδιες γνωστές από εκείνη τη στιγμή, καθώς θα έχουμε ασφαλώς γνωρίσει αυτές τις ιδέες πριν από τη γέννηση. Αν γνωρίζουμε κάποιες ιδέες πριν από τη γέννηση ή αν έχουμε αυτές καθώς γεννιόμαστε και για όλη μας τη ζωή, ή αν τις χάσουμε κατά τη γέννηση, τις αποκτούμε ύστερα με τη βοήθεια των αισθήσεων, με την ανάμνηση, δηλαδή με την ανάπλαση από όμοια ή ανόμοια. Αν λοιπόν η πρώτη απόδειξη ήταν σωστή, τότε οι άνθρωποι για όλη τους τη ζωή θα κατέχουν τη γνώση της αλήθειας. Η πείρα όμως διαψεύει αυτά ακριβώς. Από εδώ αληθεύει η δεύτερη. Οι ψυχές έλαβαν τη γνώση πριν από τη γέννησή μας και όπως ήδη αποδείχθηκε έχουν γνωστική δύναμη. Άρα προϋπάρχουν της γεννήσεως μία τρίτη υπόθεση, ότι δηλαδή παίρνουμε τη γνώση κατά την γέννηση και την αποβάλλουμε αμέσως κατά τη διάρκεια της, είναι γελία. Είναι ανάγκη λοιπόν μετά από αυτή τη λογική αναγκαιότητα
κατά την οποία δεχόμαστε την ύπαρξη των ιδεών και τη γνώση τους πριν από τη γέννησή μας. Να δεχτούμε ότι η ψυχή μας, αυτή που γνωρίζει αυτά, προϋπήρξε της γεννήσεώς μας. Κεφάλαιο 18. Άρα, αν η ψυχή υπάρχει πριν από τη γέννηση και αν γεννιέται όταν έρχεται στη ζωή αυτής της η γέννηση, δεν έχει άλλη προέλευση παρά την κατάσταση του θανάτου. Τότε πώς δεν είναι απαραίτητο η ψυχή να υπάρχει ιδίως μετά το θάνατό της, μια και οφείλει να ξαναγεννηθεί. Ο Σωκράτης κάνει εδώ τη σύνδεση των δύο επιχειρημάτων, των αντιθέτων και της ανάμνησης. Αν η ψυχή αποδεικνύει την ύπαρξη των ψυχών, το επιχείρημά των αντιθέτων αποδεικνύει ότι οι ψυχές που επιζούν είναι εκείνες των πεθαμένων. Αν η ψυχή υπάρχει πριν από την ενσώματη ζωή και δεν μπορεί να έρθει στη ζωή από καμία άλλη κατάσταση παρά μόνον από το θάνατο, είναι απαραίτητο αφού εγκαταλείψει το σώμα να συνεχίσει να ζει για να μπορέσει να ξαναγεννηθεί στη ζωή. Η ανάμνηση χρησιμοποιείται για την ολοκλήρωση του πρώτου επιχειρήματος. Η ύπαρξη της ψυχής μετά το θάνατο χαρακτηρίζεται, όπως άλλωστε και στη πρωτήτερη ύπαρξή της, από την ικανότητα της σκέψης. Τα δύο πρώτα επιχειρήματα αποτελούν ένα σύνολο, αλλά η απόδειξη της αθανασίας της ψυχής είναι ακόμα ελλειπής, όπως προσδιορίζει ο Πλάτων, δείχνοντας ο Σημείας και ο Κέβης δεν έχουν ακόμα πιστεί πως η ψυχή μπορεί να διατηρηθεί μετά τον θάνατο. Για να συμπληρωθεί η σκέψη δεν μένει παρά να αποδεικτεί ότι η ψυχή ανήκει στη φύση των ενιών. Είναι άρα απλή και ασώματη. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 23. Η βάση στην οποία στηρίζεται το τρίτο επιχείρημα είναι ότι το όμοιο είναι γνωστό από το όμοιο. Είναι ανάγκη όμως να μελετηθεί βαθύτερα το θέμα του θανάτου με σκοπό να νικηθεί τελικά ο φόβος του. Ο Σωκράτης επιχειρεί την απόδειξη του τρίτου επιχειρήματος λέγοντας πως κάθε τι σύνθετο μπορεί να διαλυθεί, κάθε απλό όμως είναι αδιάλυτο. Αυτό που αλλοιώνεται συνεχώς είναι σύνθετο, ενώ το αναλύωτο είναι απλό. Τα αισθήματα είναι αντιληπτά με τις αισθήσεις, ενώ οι ιδέες που είναι αόρατες γίνονται αντιληπτές με το πνεύμα. Από τα όντα, άλλα είναι ορατά και άλλα αόρατα, και από αυτά τα αόρατα είναι μεταβλητά, ενώ τα ορατά μεταβλητά και αναλύωτα. Από τα δύο συστατικά του ανθρώπου είναι το σώμα ορατό και η ψυχή αόρατη. Επειδή όμως τις ιδέες τις αντιλαμβανόμαστε μόνο με την ψυχή και τις αντιλαμβανόμαστε καλύτερα όσο περισσότερο η ψυχή είναι απαλλαγμένη από την επιρροή του σώματος. Η ψυχή είναι όμοια με τις αθάνατες και αναλύωτες ιδέες, ενώ το σώμα με τα αισθητά. Επειδή η ψυχή μοιάζει με το θείο και την αρχικότητα, συνεπάγεται ότι αφού είναι όμοια με το θείο και τις ιδέες, έχει και όλες τις ιδιότητές του. Είναι δηλαδή θεία, αθάνατη, νοητή, απλή, αδιάλυτος, καθώς δεν μπορεί να διαλυθεί από τον άνεμο και αναλύωτη. Το αντίθετο είναι το σώμα. Έτσι το σώμα είναι διαλυτό, η ψυχή αδιάλυτη. Αλλά αν κάποια σώματα και ιδίως κάποια τμήματά τους είναι και μετά το θάνατο αδιάλυτα, όπως τα ρηχευμένα σώματα, παραδείγματος χάρη, τα οστά σχεδόν αθάνατα, πολύ περισσότερο αθάνατη οφείλει να είναι η ψυχή, και μάλιστα αν μείνει κατά τη ζωή καθαρή από το σώμα.
Πλάτωνας, Φέδων, κεφάλαιο 24-29. Στο σημείο αυτό τίθεται το ζήτημα του τι περιμένει τις ψυχές μετά το θάνατο και της μεταψύχωσης. Οι ψυχές των φαύλων, καθώς είναι συνδεδεμένες με τα σώματα και τις βεβαρημένες από τις επιθυμίες τους, έλκονται στη γη και μετά το θάνατο, ώσπου να ενταχθούν σε νέο σώμα. Έτσι, οι ψυχές αυτών εντάζονται σε σώματα ζώων που έχουν ανάλογα ήθη με αυτές. Στους θεούς φτάνουν μόνο οι αληθινοί φιλόσοφοι, αυτοί που αυστηρά απέχουν από τις σωματικές επιθυμίες και έχουν καθαρή την ψυχή τους με τη φιλοσοφία. Η φιλοσοφία, όταν βρίσκει την ψυχή του φιλοσόφου φυλακισμένη στο σώμα και αξιοθρήνητη, ζητά να λύσει τα δεσμά της με το να διδάσκει ότι οι αισθήσεις είναι απατελές. Οι ειδονές και οι λύπες την καθυλώνουν στο σώμα, με το οποίο αναγκάζεται να γίνει ομόδοξη, ομότροπη και ομότροφη, ανίκανη να έλθει στην κοινωνία των θεών. Μόνο η φρόνηση οδηγεί στην αλήθεια. Η ψυχή που καθοδηγείται από τη φιλοσοφία και επιδιώκει την καθαρή αλήθεια στη ζωή, μετά το θάνατο απέρχεται στους θεούς, χωρίς να φοβάται μήπως την πορεία διαλυθεί από τους ανέμους. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλων 30-34. Ενώ όλοι σιωπούν, ο Σημείας και ο Κέβης είναι στενοχωρημένοι, αμφιβάλλουν και διστάζουν να μιλήσουν. Ο Σωκράτης όμως, που το κατάλαβε, τους προτρέπει να μιλήσουν χωρίς δισταγμό. Ο Σημείας λοιπόν συγκρίνει την ψυχή με την αρμονία και το σώμα με τη λύρα και τις χορδές της. Λέει ότι η αρμονία είναι πράγμα αόρατο, ασώματο, τέλειο στην κουρδισμένη λύρα, αλλά η λύρα αυτή καθ' αυτή και οι χορδές της είναι σώματα, επομένως συγγενικά με τη θνητή φύση. Ας υποθέσουμε ότι η λύρα σπάει και οι κορδές της κόβονται. Η αρμονία θα καταστραφεί. Τότε ποιο θα είναι το πρώτο πράγμα που θα δεχτεί τη φθορά, η αρμονία ή η λύρα? Κεφάλαιο 35-36. Ο Κέβης δέχεται ότι η ψυχή είναι ισχυρότερη και πιο μακρόζωη από το σώμα, αλλά νομίζει ότι και αυτή στο τέλος, καθώς διέρχεται μέσα από πολλά σώματα, εξαντλείται και πεθαίνει. Όπως ο Ιφαντής, αφού υφαίνει πολλά ημάτια και τα κατατρίψει, στο τέλος πεθαίνει. Έτσι και η ψυχή, αφού φθαρεί σε πολλά σώματα, στο τέλος εξαντλείται η ίδια και φθήρεται. Με αυτή την αντίρρηση οι παρευρισκόμενοι, αν και προηγουμένως είχαν πιστεί, τώρα αρχίζουν να δυσπιστούν. Ο Εχεκράτης, που διακόπτει το Φέδωνα κατά την αφήγησή του, δικαιώνει αυτούς. Πλάτωνας, Φέδων, κεφάλαιων 37-38. Ο Σωκράτης παραδέχεται ότι το ζήτημα δεν είναι απλό και προσπαθεί όλους να τους ενθαρρύνει. Μόνο μία ατυχία δεν πρέπει να τους καταβάλει. Μεταξύ των επιχειρημάτων συμβαίνει ό,τι συμβαίνει και μεταξύ των ανθρώπων. Από αυτούς πολλοί είναι μέτριοι, άλλοι ελάχιστοι, άλλοι εξαιρετικοί. Δεν πρέπει λοιπόν να μιλούν με μισόλογα, αλλά να ζητούν νέα επιχειρήματα. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 39-40. Ο Σωκράτης επαναλαμβάνει την άποψη του Σημεία και αποδεικνύει πρώτον ότι αυτή βρίσκεται σε αντίφαση προς την θεωρία της ανάμνησης, γιατί αν η ψυχή ήταν αρμονία, δεν θα ήταν νοητή η προύπαρξη της ψυχής. Β. Ότι η αρμονία έχει διαφόρους βαθμούς, ενώ η ψυχή δεν έχει. Γ. Ότι αν η ψυχή ήταν αρμονία, θα έπρεπε να ακολουθεί τα μέρη τα οποία βρίσκεται, ενώ η ψυχή εναντιώνεται στο σώμα.
Η ψυχή άρα είναι δύναμη η οποία εξουσιάζει και διευθύνει το σώμα. Κεφάλαιο 41-43. Μετά από αυτά ο Σωκράτης έρχεται στην αντίρρηση του Κέβιτος, ο οποίος παραδέχεται την ύπαρξη της ψυχής, αλλά αρνείται την αθανασία της. Έτσι, ο μεγάλος φιλόσοφος εκθέτει πως κατέληξε να παραδεχτεί τη θεωρία των ιδεών. Η φυσική φιλοσοφία των ιώνων εξετάζει, βέβαια, πλήθος δευτεροβόντων στοιχείων ως αιτιών, αλλά δεν φτάνει στην πρώτη αιτία. Ο Αναξαγόρας παραδέχεται βέβαια ότι ο νους είναι αιτία όλων των πραγμάτων, αλλά συγχρόνως απέδιδε την αιτία στον αέρα, τον αιθέρα και σε άλλα. Έτσι ο Σωκράτης αναγκάστηκε να χαράξει ίδια πορεία και να λύσει το πρόβλημα που τον απασχολεί. Αιτία λοιπόν της γέννησης και της φθοράς, αλλά και της ύπαρξης, είναι μόνο η ιδέα, η ιδανική και η απόλυτη ύπαρξη με την παρουσία και κοινωνία της οποίας είναι οτιδήποτε είναι και γίνονται όσα γίνονται. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 44-49. Η δεύτερη απόδειξη των αντιθέτων έχει ως εξής: κάθε πράγμα είναι αυτό που είναι, μόνον επειδή συμμετέχει σε μια ορισμένη ιδέα. Καμία ιδέα δεν μπορεί να δεχτεί το αντίθετό της. Χωρίς αμφιβολία, ένα συγκεκριμένο υποκείμενο μπορεί να είναι μεγάλο ή μικρό, ανάλογα με την περίπτωση. Αλλά η ιδέα της μεγαλοσύνης σε καμία περίπτωση δεν θα μπορούσε να δεχτεί τη μικρότητα και το αντίθετο. Έτσι, τα συγκεκριμένα και ατομικά πράγματα, των οποίων η ουσία υπονοεί μόνον έναν από τους δύο αντίθετους όρους, είναι απρόσιτα το ένα στο άλλο. Δεν είναι μόνο η ιδέα της ομοιότητας, που δεν θα μπορούσε να δεχτεί την ιδέα της ανομοιότητας, αλλά ένας οποιοσδήποτε ζυγός αριθμός δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει μονός. Ή ακόμα, το χιόνι δεν είναι περισσότερο προσιτό στην ζέστη από ότι η ιδέα του κρύου σε αυτήν του ζεστού. Άρα η ψυχή έχει για ουσία τη ζωή, την οποία φέρει παντού μαζί της. Απορρίπτεται επομένως το αντίθετό της, τον θάνατο, όπως δεν υπάρχει άλλο δυνατό ξαναγέννημα της ζωής παρά μόνο ο θάνατος. Η ψυχή είναι άφθαρτη. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 50-56. Μετά από αυτά, ο Πλάτων περιγράφει όπως φαντάζεται τη γη εσωτερικά και εξωτερικά, καθώς και την κρίση των ψυχών στον Άδη. Εκεί οι ψυχές των κακών, αναλόγως βέβαια με τα εγκλήματα που έκαναν στη ζωή, θα τιμωρηθούν ή θα καθαρθούν, ενώ οι ψυχές των αγαθών θα αμοιφθούν και περισσότερο καθάρθηκαν στη γη με τη φιλοσοφία. Επειδή η ώρα του θανάτου του Σωκράτους πλησιάζει, ο Κρήτον ζήτησε από αυτόν να του πει τις τελευταίες επιθυμίες του. Ο Σωκράτης εγκαταλείπει το δωμάτιό του για να λουστεί οι μαθητές των θρηνού. Μόλις επέστρεψε, ο υπηρέτης των 11 τον ειδοποίησε να ετοιμαστεί. Ο Σωκράτης, χωρίς να περιμένει τη δύση, ζητάει να του φέρουν το κόνιο. Το πίνει ατάραχος, ενθαρρύνει τους μαθητές του και πεθαίνει ήσυχος. Ο Φέδων τελειώνει την αφήγησή του μιλώντας με συγκινητικό τρόπο για τον δάσκαλό του. Πλάτωνος, Φέδων, κεφάλαιο 64-67.